Βλέπουμε μία συσκευή λιοφιλοποίησης, ξύρανσης υποκενό για την ξύρανση ευαίσθητων υλικών. Δίπλα υπάρχει ένα σύστημα υγρής χρωματογραφίας υψηλής πίεσης HPLC για τον χαρακτηρισμό των υλικών και το διαχωρισμό αυτών. Και δίπλα έχουμε κάποιο σκοτεινό θάλαμο και κάποιες μικρές συσκευές φυγοκέντρησης για το διαχωρισμό μειγμάτων. Βρισκόμαστε στο δωμάτιο στο οποίο υπάρχουν φούρνοι υψηλών θερμοκρασιών. Οι θερμοκρασίες που μπορούν να φτάσουν είναι μέχρι 1600 βαθμούς. Το δωμάτιο είναι ειδικά κατασκευασμένο έτσι ώστε να γίνεται ανανέωση του αέρα, ώστε τα προϊόντα των αντιδράσεων να μην παραμένουν στο χώρο. Και δεξιά βλέπουμε έναν σωληνωτό φούρνο, ο οποίος χρησιμοποιείται για τη σύνθεση υλικών μέσω χημικής εναπόθεσης. Βλέπετε μία μηχανή η οποία χρησιμοποιείται για το μηχανικό χαρακτηρισμό των υλικών, για δοκιμές εφελκυσμού και θλίψης, δυνατότητας 100 kN. Βλέπουμε ένα όργανο διαφορικής θερμικής ανάλυσης για το θερμικό χαρακτηρισμό υλικών. Συσκευή TGA, θερμοσταθμικής ανάλυσης, με τον οποίο χαρακτηρίζουμε τις θερμικές ιδιότητες των υλικών. Στον ίδιο χώρο υπάρχει μία μηχανή DMA, δυναμικής μηχανικής ανάλυσης, για χαρακτηρισμό υλικών και ένα φασματοφωτόμετρο FTIR με δυνατότητα λήψης φασμάτων με την τεχνική ATR. Στον ίδιο χώρο υπάρχει και ένα δεύτερο φασματοφωτόμετρο υπεριόδους ορατού. Στον εργαστηριακό χώρο βλέπουμε ένα φασματοφωτόμετρο υπεριόδους ορατού. Εδώ έχουμε έναν στοιχειακό αναλυτή όπου μπορούμε να κάνουμε αναλύσεις άνθρακα, υδρογόνου, αζότου και αποθείο σε ενώσεις. Ενώ από αυτήν εδώ την πλευρά έχουμε ένα φθορισμόμετρο όπου μπορούμε να κάνουμε οπτοηλεκτρονικές αναλύσεις των υλικών σε ημιαγώγημα υλικά και γενικά σε υλικά που παρουσιάζουν οπτοηλεκτρονικές ιδιότητες. Μικροσκόπιο σάρωσης ακίνας ατομικής δύναμης με δυνατότητα μέτρησης αγώγιμων υλικών, μαγνητικών, μη αγώγιμων, πολυμερικών και κρυστάλλων σε ατομική κλίμακα. Ηλεκτρονικό μικροσκόπιο σάρωσης δέσμης για την ανάλυση των υλικών. Είναι μια βασική υποδομή του τμήματός μας, η οποία είναι εξαιρετικά χρήσιμη στην έρευνα των μεταπτυχιακών φοιτητών. Τα εργαστήρια αυτά, τα οποία τα λέμε εργαστήρια υλικών υψηλής τεχνολογίας και βρίσκονται στους χώρους εδώ στο K38, έχουμε σαν κύριο σκοπό την ανάπτυξη λεπτών ημενίων, πλασμονικών μαγνητικών ή μιαγώγιμων, τα οποία χαρακτηρίζουμε επίσης και έχουν γενικά εφαρμογές σε νανοδιατάξεις. Βλέπετε, έχει ένα θάλαμο υψηλού κενού, στα 10⁻7 μιλιμπάρ. Υπάρχει ο κύριος χώρος, όπου γίνεται η απόθεση ημενίων με τη μέθοδο κυρίως RF sputtering, έχει και τη δυνατότητα DC sputtering και μπορεί κάποιος να κάνει λεπτά ημένια, πάχους από 1-2 ατομικά επίπεδα έως συνήθως 300 νανόμετρα. Στο δεύτερο αυτό χώρο έχουμε μία διάταξη, η οποία έχει ως κεντρικό σημείο έναν ηλεκτρομαγνήτη, ο οποίος μπορεί να δώσει πεδία όπως είναι το άνοιγμα των μπόλων περίπου 1,3 Τέσλα και γίνεται μαγνητικός χαρακτηρισμός λεπτών ημενίων με τη βοήθεια του μαγνητοοπτικού φαινομένου Kerr. Εδώ έχουμε μία διάταξη στην οποία γίνονται ηλεκτρικές μετρήσεις και μάλιστα μπορούμε να βάλουμε και ένα μαγνητικό πεδίο. Βλέπουμε δύο φούρνους για ανοπτήσεις κατ' εργασία υλικών με τη θερμοκρασία. Έχουμε ένα μικρό επιτραπέζιο spatter coater. Μπορεί να φτιάχνει κανείς λεπτά ημένια ευγενών μετάλλων όπως άργυρος και χρυσός. Βρισκόμαστε στο χώρο στον οποίο υπάρχει μια διάταξη υψηλής τεχνολογίας, η οποία ονομάζεται βολταϊκό τόξο. Χρησιμοποιείται κυρίως για την παρασκευή κραμάτων υλικών. Είμαστε στο εργαστήριο των διηλεκτρικών.
που αφορά διελεκτρικές μετρήσεις που έχουν να κάνουν με πολυμερικά νανοσύνθετα και μικροσύνθετα υλικά. Εδώ έχουμε τις διατάξεις, έχουμε το φούρνο, εδώ έχουμε τη γέφυρα Alpha Analyzer, όπου μπορούμε να μετρήσουμε είτε εναλλασσόμενο είτε συνεχές ρεύμα. Και εδώ είναι το διελεκτρικό μας κελί. Αυτή τη στιγμή έχουμε μέτρηση και μέσα υπάρχει ένα σύνθετο υλικό που είναι πολυμερική μήτρα με εγκλείσματα boron nitride, που είναι ένα διδιάστατο υλικό, και μπορούμε να πάρουμε με κάποια μεγέθη, όπως είναι η διελεκτρική διαπερατότητα, το πραγματικό και το φανταστικό μέρος, το ηλεκτρικό μέτρο και τις απώλειες από το σύστημά μας. Στο εργαστήριο χημείας των υλικών έχουμε εγκαταστήσει στο συγκεκριμένο απαγωγό ένα σωληνωτό φούρνο που χρησιμοποιούμε για να κάνουμε θερμικές κατεργασίες υπό αδρανή ατμόσφαιρα, έχοντας κατασκευάσει μια ανάλογη συνδεσμολογία. Μπορούμε να κάνουμε οποιαδήποτε θερμική κατεργασία χρειάζεται αδρανή ατμόσφαιρα. Συνήθως το χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε ενεργό άνθρακα ή να τροποποιήσουμε κάποια απορρόδη υλικά ή μοριακά υλικά. Έχουμε επίσης μια συσκευή υπερκάθαρου νερού για πειράματα που απαιτούν πιο καθαρό νερό από απλό απεσταγμένο ή απιονισμένο. Ενώ εδώ έχουμε εγκαταστήσει μια συσκευή υπερκρίσιμης ξύρανσης, που ουσιαστικά είναι σαν ένα αυτόκλειστο. Από εδώ έχουμε ένα πυριαντήριο για την ξύρανση των υλικών και εδώ έχουμε έναν τυπικό φούρνο μικροκυμάτων που εμείς το χρησιμοποιούμε σαν συσκευή σύνθεσης υλικών με μικροκύματα. Και εδώ κάνουμε ανάπτυξη και μελέτη κάποιων υβριδικών οργανικών ανόργανων ημιαγώγημων υλικών και οπτοηλεκτρονικών γενικά υλικών. Είμαστε στο εργαστήριο νανοχημίας. Υπάρχουν πολλά δείγματα, όπως βλέπετε, με ματένιο, γραφένιο, οξύδιο του γραφενίου, εδώ. Βλέπουμε έναν τρισδιάστατο εκτυπωτή με τη μέθοδο FDM για την κατασκευή κρυωμάτων και διάφορων άλλων αντικειμένων. Βρισκόμαστε στο εργαστήριο εφαρμοσμένης και βιομηχανικής φωτονικής, στο οποίο χρησιμοποιούμε βιομηχανικά λέιζερ για την μικρο- και νανοδόμηση υλικών και επιφανειών με έμφαση σε εφαρμογές. Ενδεικτικά παραδείγματα εφαρμογών περιλαμβάνουν την τροποποίηση της διαβροχής των επιφανειών των υλικών, προσδίδοντας σε αυτά αντιμικροβιακές ιδιότητες, καθώς και την εκτύπωση ηλεκτροδίων για βιοαισθητήρες. Άλλα παραδείγματα περιλαμβάνουν την ανάπτυξη συνδέσμων για ανώμια υλικά και εφαρμογές ασφάλειας μέσω της χάραξης μη κλωνοποιήσιμων ολογραφικών δομών, οι οποίες χρησιμοποιούνται για την αυθεντικοποίηση των υλικών. Εδώ στο συγκεκριμένο χώρο έχουμε ποτενσιοστάτη για μετρήσεις ηλεκτροχημικές, χαρακτηρισμό υλικών με ηλεκτροχημικές τεχνικές, βολταμετρικές, αμπερομετρικές, και δίπλα υπάρχει φασματοφωτόμετρο ορατού υπεριόδους για χαρακτηρισμό των οπτικών ιδιοτήτων των υλικών. Στο εργαστήριο νανοηλικών και ενεργειακών τεχνολογιών που βρισκόμαστε εδώ, γίνεται ανάπτυξη ηλεκτροδίων και διατάξεων για αποθήκευση ενέργειας. Υπάρχουν διάφορες συσκευές στις οποίες, όπως αυτός ο χώρος αδρανούς αερίου, όπου γίνεται η συναρμολόγηση των διατάξεων των ηλεκτροδίων και του ηλεκτρολίτη για αποθήκευση ενέργειας, είτε σε μπαταρίες διαφόρων τύπων όπως λιθίου ή νατρίου και σε υπερπυκνωτές. Επιπλέον έχουμε και διατάξεις για τη σύνθεση προηγμένων υλικών, τα οποία χρησιμοποιούνται σε αυτές τις διατάξεις. Ένας πολύ σημαντικός τομέας στον οποίο αναπτύσσουμε προηγμένα υλικά και διατάξεις για την παραγωγή καθαρής ηλεκτρικής ενέργειας είναι οι κυψελίδες καυσίμου υδρογόνου. Τέτοιες μοναδιαίες κυψελίδες αλλά και κυψελίδες συστοιχειών αναπτύσσουμε σε αυτό το εργαστήριο. Στο εργαστήριο νανοηλικών και ενεργειακών τεχνολογιών, εκτός από την ανάπτυξη προηγμένων υλικών και διατάξεων για αποθήκευση ενέργειας, όπως είναι οι μπαταρίες και οι υπερπυκνωτές, υπάρχει σημαντική δραστηριότητα πάνω στην οποία εκπονούν τη διπλωματική τους εργασία φοιτητές του μεταπτυχιακού μας προγράμματος και αφορούν το τομέα της παραγωγής ανανεώσιμων καυσίμων, χρησιμοποιώντας προηγμένα υλικά και καταλύτες. Σε αυτόν τον εργαστηριακό χώρο πραγματοποιούνται συνθέσεις με διάφορες τεχνικές. Στη συνέχεια τα υλικά χαρακτηρίζονται με διάφορες αναλυτικές τεχνικές
και πραγματοποιείται αναλυτική αξιολόγηση χρησιμοποιώντας προηγμένα συστήματα ροής αερίων. Βρισκόμαστε στο εργαστήριο φωτονικής νανοτεχνολογίας, στο οποίο αναπτύσσουμε δομές, μικροδομές και νανοδομές φωτονικών υλικών, κυρίως για εφαρμογές αισθητήρων και διαχείρισης ακτινοβολίας. Το εργαστήριό μας διαθέτει στήρο χώρο, στον οποίο οι μεταπτυχιακοί φοιτητές μπορούν να εκπαιδευτούν σε συστήματα μικρο- και νανοδόμησης με νανολιθογραφία λέιζερ και άλλες σχετικές τεχνικές. Τα συστήματα περιλαμβάνουν λέιζερ φεμπτοσέκων παλμών υπερυψηλής απόδοσης με πολλά μήκη κύματος από το υπεριώδες έως το πέριθρο, συστήματα εναποθέσεων κενού, συστήματα επεξεργασίας πλάσματος, φυγοκέντρησης, εναποθέσεων με διαφόρους τρόπους, καθώς και μικροσκόπια ανάλυσης, ένα σύστημα επεξεργασίας υλικών με λέιζερ υπεριόδους ακτινοβολίας, με την οποία επιτυχάνουμε μικροδομήσεις της τάξης του μικρομέτρου. Συστήματα υψηλών θερμοκρασιών για την επεξεργασία υλικών σε πάρα πολύ μεγάλες πιέσεις δημιουργούν νέα καινοτομικά υλικά όπως αεροπικτώματα, τα οποία επεξεργαζόμαστε με τεχνολογία laser στην επόμενη φάση. Η τελική επεξεργασία των φωτονικών αισθητήρων γίνεται σε ειδικούς απαγωγούς στήρου χώρου, καθέτου ροής. Είναι οι αισθητήρες με τους οποίους ανιχνεύουμε επικίνδυνες τοξικές ουσίες σε τρόφιμα, το περιβάλλον και σε βιολογικά δείγματα.